Νούμερο 1 βλέπουμε George Courage, Παπί Άστρα Honda, πρώτο μηχανάκι εργαλείο με καθέστη αεροτομή. Δήλωση κύριε Γιώργο, τι θα βγείτε σήμερα, είστε έτοιμος? Ο εκφωνητής είναι μαλάκας, έχω να πω εγώ, παιδιά. Δεύτερος Μανώλης Σαράντης, έχει κερδίσει το μηχανάκι από τη Ρόπιτες, δώρο. Βλέπουμε ένα παπί από ξαδερφό Μανώλη. Μανώλη, τι θα βγούμε σήμερα? Τελευταίοι. Αισιόδοξο Μανώλης. Εδώ Στελάκης, Στελέας. Όχι, πρώτα τελευταίοι. Από ό,τι βλέπω στο βίντεο ξεχωρίζει η γραμμή από τον μπουφάν. Το κράνος είναι η δύναμή του. Το κράνος είναι η δύναμή του. Υπόσχεται μεγάλη αναμέτρηση. Ναι, το νούμερο 3, Νίκος Γκάολος και Σκούρας Νίκος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε συνοδηγό. Ο Νίκος Γκάολος υπόσχεται μεγάλη αναμέτρηση. Με το νούμερο 4, αναβάτης του, ο Άρης Αουρίστος, με κόντο Χρήστο από πίσω. Έτσι φαίνεται στην καμέρα, μοιάζει. Το μηχανάκι υπόσχεται μεγάλη δύναμη. Περνάμε στο νούμερο 5, Φάνης Γκρίσπος. Ένα μεγάλο φαβορί. Το μηχανάκι γυαλίζει, τρελαίνει τους πάντες και υπόσχεται μεγάλη δύναμη και αναμέτρηση στο δρόμο. Με το νούμερο 8,5, Σέργιος ο Αλίτης. Χαράζει κάθε πόρτα στο σχολείο και δεν φοβάται τίποτα. Πιστεύουμε να το αποδείξεις και στην πίστα, φίλε. Μιχάλης Καταραχιάς, αν και έχει φάει 5 κιλά αρνί, υπόσχεται πως το βάρος αυτό δεν θα επηρεάσει την αναμέτρηση. Πίσω του έχει το Γιάννη Καντιλέρη, που το έχει πορώσει από ό,τι βλέπουμε. Είναι έτοιμος να δώσει τα πάντα. Και ο τελευταίος ο Νίκος Μασέου. Υπόσχεται με μεγάλη δύναμη με το τρελό Τσάρλι μηχανάκι, το οποίο από ό,τι βλέπουμε κρύβει και νήτρο πίσω από το φως. Ναι, σωστή. Λοιπόν, αναβάτες, βάλτε μπροστά τα εργαλεία.